Υπάρχουν ονόματα που η ιστορία θυμάται και τιμά, και υπάρχουν κι άλλα, εξίσου σπουδαία, που χάνονται στη σιωπή. Μια τέτοια ιστορία είναι αυτή της Δόμνας Βυσβίζη, μιας γυναίκας που έζησε, πολέμησε και θυσιάστηκε για την ελευθερία της Ελλάδας, αλλά για δεκαετίες έμεινε στην αφάνεια. Μια καπετάνισσα που διέλυσε το καλούπι της εποχής της και ρίχτηκε στη θάλασσα και στον αγώνα, κρατώντας στα χέρια της όχι μόνο το τιμόνι ενός πολεμικού πλοίου, αλλά και τη ζωή των 5 παιδιών της. Αυτή είναι η αληθινή της ιστορία. Η Δόμνα γεννήθηκε το 1783 στην Ένο της Ανατολικής Θράκης. Ήταν κόρη γεωκτήμονα, γνωστή αρχόντισσα της περιοχής και μέλος μιας εύπορης οικογένειας. Το 1808 με 1809 παντρεύτηκε τον συμπατριώτη της πλειοκτήτη Χατζή Αντώνη Βυσβίζη. Μαζί απέκτησαν 5 παιδιά και σύντομα μοιήθηκε και η ίδια στο μεγάλο μυστικό του αγώνα. Η Ένος τότε ήταν ένα σπουδαίο ναυτικό και εμπορικό κέντρο. Το 1821 έφτασε να έχει 300 πλοία. Έφταναν μέχρι Συρία και Αίγυπτο, χαράσσοντας εμπορικούς δρόμους και χτίζοντας δύναμη. Τέλη Απριλίου με αρχές Μαΐου του 1821, οι κάτοικοι της Ένου ξεσήκωσαν την περιοχή, κατέλαβαν το κάστρο και εχμαλώτισαν τις Οθωμανικές δυνάμεις. Όμως τα πλοία τους έλειπαν και οι Οθωμανοί ανακατέλαβαν το φρούριο. Λίγο αργότερα, ψαριανή μοίρα υπό τον Ανδρέα Γιαννίτση επιτέθηκε ξανά, αυτή τη φορά με τη συμμετοχή του Χατζή Αντώνη Βυσβίζη και 2 πλοίων του Δόμνα και της Καλομήρας, την οποία διοικούσε μαζί με τη γυναίκα του. Η Ένος έμεινε για αρκετές ημέρες στα χέρια των Ελλήνων, όμως πέρασε και πάλι στα χέρια των Οθωμανών. Οι κάτοικοι της κατέφυγαν στην επαναστατημένη Ελλάδα και προσέφεραν τις υπηρεσίες τους στον εθνικοαπελευθερωτικό αγώνα. Η Καλομήρα, χτισμένη το 1817 στη Ρωσία με ξυλία από την Ένο, ήταν από τα μεγαλύτερα μπρίκια της εποχής. Έφερε 14 κανόνια, είχε μήκος πάνω από 31 μέτρα και διέθετε πολυτελές και ευρύχωρο σαλόνι, όπου αργότερα συνεδρίασε ο Άριος Πάγος της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδας και συναντιούνταν οι αρχηγοί των επαναστατικών σωμάτων. Η δράση του πλοίου ήταν έντονη. Είχε μεταφέρει όπλα και εφόδια του Εμμανουήλ Παπά στη Χαλκιδική και συμμετείχε στις επιχειρήσεις της Κασάνδρας. Όταν η επανάσταση στη Χαλκιδική πνίγηκε στο αίμα, μετέφερε τον Παπά στην Ύδρα, όπου και πέθανε κατά το ταξίδι. Στη συνέχεια έπλευσε στον Ευβοϊκό κόλπο, υποστηρίζοντας με τα κανόνια του τον Οδυσσέα Ανδρούτσο, τον Δημήτριο Υψηλάντη και τον Νικηταρά στην Αγία Μαρίνα Λαμίας, συμβάλλοντας στη σωτηρία ελληνικών τμήματων από τις δυνάμεις του Δράμαλη. Στις 21 Ιουλίου 1822, ενώ το πλοίο διέσχιζε το βόρειο στενό της Εύβοιας, ο καπετάν Αντώνης Βυσβίζης έπεσε από εχθρικό βόλι στο κατάστρωμα. Μετά τον θάνατό του, η Δόμνα Βυσβίζη αναλαμβάνει τη διοίκηση του πλοίου. Δεν ήταν άπειρη. Είχε πολεμήσει σε όλες τις προηγούμενες επιχειρήσεις δίπλα στον άντρα της. Με τα 5 παιδιά της στο πλοίο και τον καπετάν Σταυρή ως υπαρχηγό, συνέχισε την πολιορκία του Ευρύπου. Η συμβολή της Δόμνας Βυσβίζη στην πολιορκία της Εύβοιας δεν ήταν απλώς σημαντική, ήταν καθοριστική. Αυτό το αναγνωρίζουν και οι προύχοντες του νησιού, σημειώνοντας πως μετά τον θάνατο του άντρα της, η ίδια συνέχισε με αφοσίωση και πραγματικό πατριωτικό ζήλο να υπηρετεί τον αγώνα με το πλοίο της, στο βόρειο μέρος της Εύβοιας. Ο ιστορικός του αγώνα Ιωάννης Φιλίμων τη συγκρίνει με την Μπουμπουλίνα, ενώ μαζί με τον Νικόλαο Σπηλιάδη της έδωσαν έναν χαρακτηρισμό που της τέριαζε απόλυτα. Καταδρομέας του Αιγαίου. «
Η Δόμνα συνέχισε να μάχεται για 3 ολόκληρα χρόνια. Σε αναφορά της στα τέλη του 1823 περιγράφει πως ενώ είχε συμφωνηθεί να πληρώνεται από τους αρεοπαγίτες και τους εφόρους της Εύβοιας ένα ποσό για τα έξοδα του πλοίου, δεν πήρε ποτέ τίποτα τελικά. Για να κρατήσει το πλήρωμα των 140 ανδρών, πλήρωνε από την περιουσία της μισθούς, τρόφιμα και πολεμοφόδια. Η δράση της ήταν αδιάκοπη. Ενίσχυε τους Έλληνες της Εύβοιας και της Στερεάς, συμμετείχε σε ναυμαχίες, βομβάρδιζε εχθρικές θέσεις, ματέωσε μεταφορά στρατευμάτων του Ομέρ Πασά, εφοδίασε με πολεμικό υλικό τη Σκόπελο και τα γύρω νησιά, βομβάρδισε το τουρκικό στρατόπεδο στα Βρυσάκια, όπου ο γιος της Θεμιστοκλής τραυματίστηκε σοβαρά. Το πλοίο της είχε γεμίσει λαβωματιές από τις μάχες. Το Σεπτέμβριο του 1824 η Καλομήρα περνά στα χέρια του κράτους. Η Δόμνα, οικονομικά εξαντλημένη, την παραχώρησε στους Ιδραίους, που τη χρησιμοποίησαν ως πυρπολικό. Με αυτήν πυρπολήθηκε στο Τσεσμέ η τουρκική φρεγάτα Χασνέ Γκεμισί, το καράβι ταμείο του Οθωμανικού στόλου. Έτσι γράφτηκε ο επίλογος της ναυτικής ιστορίας της οικογένειας. Η Δόμνα Βυσβίζη έμεινε χωρίς πλοίο, πάμπτωχη, με 5 ορφανά. Ζούσε στην Ύδρα, στη Σύρο και στο Ναύπλιο, χωρίς πατρίδα, αφού η Ένος δεν απελευθερώθηκε ποτέ. Ζήτησε βοήθεια από τη διοίκηση, υπενθυμίζοντας ότι ο άντρας της ξόδεψε την περιουσία και τη ζωή του. Η απάντηση της διοίκησης ήταν ότι δεν υπάρχουν πόροι. Το 1826 χάνει ένα από τα παιδιά της από τον λοιμό. Ο γιος της Θεμιστοκλής φεύγει στο Παρίσι, υιοθετημένος από την εκεί επιτροπή. Το 1829 στέλνει επιστολή στον Καποδίστρια, οικετεύοντας για μικρά εξοικονόμησης. Τελικά, της δίνεται μια σύνταξη 30 δραχμών το μήνα. Το 1845 εγκαθίσταται στον Πειραιά. Πεθαίνει το 1850, πάμπτωχη, ξεχασμένη και εγκαταλελειμμένη. Ανάμεσα στα παιδιά της Δόμνας Βυσβίζη, ο Θεμιστοκλής ξεχώρισε με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Στάλθηκε στο Παρίσι, στο κέντρο του φιλελληνισμού, όπου το παρουσιαστικό και η ιστορία του εντυπωσίασαν τους Γάλλους. Η ζωγράφος Αντέλ Ταρντιeu απαθανάτησε το πρόσωπό του και οι λιθογραφίες του κυκλοφόρησαν ευρέως. Τα έσοδα από τις πωλήσεις στάλθηκαν στην Ελλάδα, ενισχύοντας τον αγώνα με όπλα και προμήθειες. Στα σαλόνια της γαλλικής υψηλής κοινωνίας, ο νεαρός γιος της Βυσβίζη έγινε σύμβολο της ελληνικής υπόθεσης. Και για χρόνια το όνομά του ακουγόταν σαν υπενθύμηση της θυσίας και του θρύλου της οικογένειάς του. Μόλις το 2005 η ελληνική πολιτεία ύψωσε την πρωτομή της στη Λεωφόρο Ηρώων στο πεδίο του Άρεως. Πρωτομή της υπάρχει και στην Αλεξανδρούπολη. Επίσης, ένα μνημείο της, μαζί με τον σύζυγό της, βρίσκεται στην πλατεία του Φάρου στην ίδια πόλη. Οι πραγματικές επαναστάσεις έγιναν από ανθρώπους σαν τη Βυσβίζη, που πρόσφεραν ό,τι είχαν. Το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε σήμερα είναι να τους σεβόμαστε. Η Δόμνα Βυσβίζη τόλμησε όσα για την εποχή της έμοιαζαν αδιανόητα. Πολέμησε ως καπετάνισσα, μητέρα, σύζυγος και αγωνίστρια. Ενέπνευσε σεβασμό στους άνδρες που κυβερνούσε και στους συμπολεμιστές της. Ξόδεψε την περιουσία της, θυσίασε την οικογένειά της, την ίδια της τη ζωή για έναν αγώνα που δεν χάρηκε ποτέ. Η επίσημη ιστορία δεν της έδωσε τη θέση που της αξίζει. Εμείς όμως έχουμε χρέος να μην ξεχνάμε, να θυμόμαστε όσους τόλμησαν όταν οι άλλοι σωπαίναν
και η Δόμνα Βυσβίζη ήταν μία από αυτούς. Γράψτε στα σχόλια τη γνώμη σας και αν γνωρίζετε και άλλους ήρωες που η ιστορία έχει αφήσει στη σκιά. Ποιος ξέρει, ίσως τους δούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε τον Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.